Μια φορά και ένα καιρό ζούσανε 3 λυκάκια με φουντοτές ουρές και μυτερά αυτάκια. Το πρώτο ήταν άσπρο, το δεύτερο μαύρο και το τρίτο γκρίζο με πράσινη ουρά. Η ουρά του δεν ήταν πάντα πράσινη. Πράσινη ήταν μόνο όταν τη βούταγε στην κατσαρόλα με το σπανακόριζο. Μια μέρα τα φώναξε η μαμά τους και τους είπε: «Καλά μου λυκάκια, μεγαλώσατε πια και έφτασε ο καιρός να χτίσετε το δικό σας σπίτι. Άντε λοιπόν στο καλό και ένα σας λέω, να φυλάγεστε από το ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι». Μείνε ήσυχη, Μανούλα, θα έχουμε τα μάτια μας 14. Ζιπ, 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 ζιπ. Είμαι ζιπ, ζιπ, ζωρό και κόκκινα τούβλα κουβαλώ. Ζιπ, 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 ζιπ. Είμαι ζιπ, ζιπ, ζωρό και κόκκινα τούβλα κουβαλώ. Να ζήσεις καλό μας καγκουρό, μας δίνεις λίγα τούβλα να χτίσουμε σπιτάκι. Με μεγάλη μου χαρά. Πάρτε όσα τούβλα θέλετε και 3 παραπάνω. Δώρο από εμένα. Τα λυκάκια στρωθήκανε στη δουλειά και χτίσανε ένα τούβλινο σπιτάκι. Την άλλη μέρα, εκεί που παίζανε στον κήπο, τι να δούνε? Το ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι. Αμέσως τρέξανε και κλειστήκανε στο τούβλινο σπιτάκι τους. Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και εμένα. Δεν τρελαθήκαμε! Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα, θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω. Και δεν πά να φυσήξεις. Φύσα, φύσα, φύσα. Φύσα με θυμό και λύσα. Φύσα. Αψου. Σαν το φυσερό. Το σπιτάκι είναι γερό. Και πράγματι, ο Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηξε. Και φύσηξε δυνατά σαν σύμφωνας, άγρια σαν ανεμοθύελα, ορμητικά σαν 10 τυφώνες φύσηξε. Ξεφύσηξε, αλλά τίποτα. Το σπιτάκι ούτε που κουνήθηκε. Τι να κάνει ο Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, έφυγε με κατεβασμένα μούτρα. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά κρατούσε ένα σφυρί, ένα πελώριο σφυρί. Τα λυκάκια κρυφτήκανε πίσω από ένα δέντρο φοβισμένα, με μουσούδια σκονισμένα. Και τώρα, τι κάνουμε? Έλαντε, δεν ξέρω. Εσύ τι λες? Λοιπόν, μαγκές, πρέπει να χτίσουμε ένα πιο γερό σπιτάκι.
Με τσιμέντο και νερό κτίζω σπίτι σταθερό. Σταθερό, σταθερό. Να ζήσεις. Αψου. Μάστορα κάστορα. Μας δίνεις λίγο τσιμέντο. Αψου. Να χτίσουμε σπιτάκι. Με τα χαράς, πάρτε όσους κουβάδες, πικτό και γλιστερό τσιμέντο θέλετε. Έτσι, τα μικρά λυκάκια στρωθήκανε στη δουλειά και χτίσανε ένα σπιτάκι από τσιμέντο. Την άλλη μέρα, εκεί που έπαιζαν στον κήπο, τι να δούνε? Το ρούνι ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι. Αμέσως τρέξανε και κλειστήκανε στο τσιμεντένιο τους μικρό σπιτάκι. Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και μένα. Να πάω να πνιγείς. Να πνιγείς. Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα, θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω. Και δεν πάει να φυσήξει. Φύσα, φύσα, φύσα. Φύσα με θυμό και λύσα. Φύθα το φυθερό, το σπιτάκι είναι γερό. Και πραγματικά, ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηξε. Φύσηξε δυνατά, σαν σύμφωνας, άγρια, σαν ανεμοθύελα, ορμητικά, σαν 100 τυφώνες φύσηξε. Τι να κάνει ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι? Έφυγε ρουθουνίσοντας, απογοητευμένο. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά κρατούσε ένα κομπρεσέρ. Τα λυκάκια με τρομουλιαστές σουρίτσες και μουσούδια σκονισμένα κρυφτήκανε πίσω από ένα φράκτη φοβισμένα.